Περισσότεροι από 150.000 μαθητές, φοιτητές και καθηγητές κατέβηκαν στους δρόμους του Σαντιάγο της Χιλής, ζητώντας μεταρρυθμίσεις στην παιδεία. Δυνάμεις της αστυνομίας έκαναν χρήση δακρυγόνων και κανονιών νερού για να διαλύσουν το συγκεντρωμένο πλήθος. Οι διαδηλώσεις δεν περιορίστηκαν μόνο στην πρωτεύουσα. Στην πόλη Βαλπαραίσο, δύο φοιτητές σκοτώθηκαν από τα επεισόδια που ακολούθησαν τη διαδήλωση. Πολλοί από τους διαδηλωτές πέταξαν πίσω στους αστυνομικούς τα δακρυγόνα, ενώ πολλοί τραυματίστηκαν. Κάποιοι από τους διαδηλωτές μεταφέρθηκαν στο νοσοκομείο με αναπνευστικά προβλήματα. Βασικό αίτημα των διαδηλωτών είναι η διαφάνεια από πλευράς Υπουργείου Παιδείας για τη χρηματοδότηση των σχολείων. Αυτό που ζητούν είναι να παρακάμπτονται οι τοπικές διοικήσεις και τα χρήματα να πηγαίνουν στα σχολεία απευθείας από την κυβέρνηση. Παράλληλα, οι εκπαιδευτικοί στη Χιλή ζητούν βελτίωση των συνθήκων εργασίας τους και αύξηση των μισθών.